και λίγο λεμόνι. Para να κόψεις την αφού στην μολέρα. Καλά, το πάνε πολύ αυτό. Ο Λούκος κύριε κάτσε, μας λέει λιμόνι, λέει να γελάσω από τα μικρές. Λέει λιμόνι ο Λούκος. Πού λέει η συμμορία, λέει. Το Πανάμψης, ο άλλος. ο Βαρβίσης. Αύριο θα είναι. Αύριο θα έχουμε το ψητό. Τι θα παίρνεις. Γιατί το κάνεις ψηλό, γιατί δεν κάνεις κομμάτι τώρα, έχουμε το τουαλίνο τώρα. Πότε θα το ψήσουμε, έχουμε ξαβεραίους. Εγώ έχω μέχρι 12 ώρα να λέω. Βάλω σπίρο. Εγώ φεύγω, 12 ώρα πάω κάπου. Από τώρα μέχρι 12 ώρα θα κάνω μια δουλειά. Που η πέρα ήταν τελείως. Και αυτό το παίρνει. Πάει στο τρακά. Κότα. Kita oleh klarinet kata. Nanti. Ini silakan saja.